Γεια σας, είμαι ο Αντώνης Ζαφυρέλης και σήμερα θα σας δείξω την εργασία που έχω φτιάξει. Είναι ένα διαδραστικό μουσείο για την ιστορία των υπολογιστών φτιαγμένο στο PowerPoint. Μέσα σε αυτή την εργασία υπάρχουν διάφορα είδη πολυμέσων καθώς και κείμενα με τις βασικές πληροφορίες γιατί πρέπει να κρατήσουμε. Υπάρχουν δύο τομείς στο μουσείο. Η μία είναι για τα χρονικά των υπολογιστών και η άλλη είναι για τα λειτουργικά συστήματα. Θα σας δείξω πρώτα απ' όλα τα χρονικά. Έχουμε κάποιες βασικές πληροφορίες για το από τι αποτελείται υπολογιστής και στη συνέχεια προχωράμε. Έχουμε πληροφορίες για τους υπολογιστές στην αρχαιότητα, για τους πρώτους υπολογιστές, για τους υπολογιστές στις μέρες μας και τέλος για τα είδη των υπολογιστών. Παγώντας αυτή την πόρτα, γυρνάμε πίσω στην αρχική οθόνη και πηγαίνουμε από την άλλη πλευρά στον τομέα των λειτουργικών συστημάτων. Έχουμε μία μικρή εισαγωγή και στη συνέχεια προχωράμε. Έχουμε τρεις πίνακες, οι οποίοι όταν τους πατήσουμε βλέπουμε πληροφορίες για τα λειτουργικά συστήματα. Πατάμε πρώτα για τα Windows και έχουμε ένα μικρό χρονολόγιο εδώ πέρα, καθώς και πληροφορίες κείμενο. Στη συνέχεια έχουμε για τα Linux και όλα τα λειτουργικά που έχουν βασιστεί σε αυτά. Και τέλος το πολύ διάσημο λειτουργικό των Mac. Προχωρώντας πηγαίνουμε σε μια διαδραστική αίθουσα και πατώντας σε κάθε μία από τις πόρτες βλέπουμε ένα βίντεο Φίλες και φίλοι του ίντερνετ, καλώς ήρθατε σε μια ακόμα βίντεο παρουσίαση στο κανάλι μας στο YouTube και στο site μας στο internet.gr. Όπως Windows. Προχωράμε εδώ πέρα για τα Linux, μια ελληνική έκδοση Linux, τα Monomachos OS. Και τέλος για τα macOS, το διάσημο λειτουργικό της Apple που κυκλοφορεί μόνο για τα μηχανήματά της. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, η παρουσίασή μου και ελπίζω να σας άρεσε.